Αυτό, η τούρτα πάνα. Τι είναι αυτή η τούρτα, Παρ' όλα αυτά, κυρία να μην πω λάθος, Πρεβεζάνου, τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Ράνια μου, καλά είσαι. Χαίρομαι πολύ που με φώναξες να έρθω στην εκπομπή σου. Μα είναι έργα τέχνης αυτά που κάνετε. Αυτά τα πραγματάκια εδώ. Λοιπόν, σας ακούμε. Τι είναι αυτά που βλέπουμε, που δεν είναι τούρτες που τρώγονται, αλλά που μοιάζουν πάρα πολύ ελκυστικά? Λοιπόν, αυτό εδώ είναι πάνες για τα μωρά, όπως λέμε πάνες μιας χρήσης. Τα Baby Lino, τα Pampers, οτιδήποτε. Όλες οι μάρκες μπορούμε να τις φτιάξουμε έτσι σε σχήμα τούρτας, να τις τυλίξουμε με διάφορα πραγματάκια, όπως εδώ έχει σεντονάκια, πετσετούλα, σελτεδάκι. Αυτό είναι σεντόνι, πετσέτα, σελτεδάκι και μια κορνίζα. Δηλαδή όλα αυτά είναι δώρα ξεχωριστά. Ναι, το καθένα είναι αυτό το κάνουμε δώρο σε μια βάφτιση και γι' αυτό έχουν και την ασημένια κορνίζα. Ή σε μια γέννηση, στο μευτήρα, πάμε σε μια επίσκεψη που πάμε λουλούδια και συνήθως καταστρέφονται. Και η μαμά θα τα χρησιμοποιήσει όλα. Από τα εξωτερικά που είναι τα σεντονάκια κτλ. Μέχρι και τις πάνες που θα τις χρησιμοποιήσει για το μωράκι. Τι ωραία ιδέα. Δείξτε μας λίγο και αυτό με το ψάρι που είναι τόσο καλοκαιρινό. Αυτό το έχω ονομάσει ψαράκι του βυθού. Και είναι, όπως το είπες, είναι για το καλοκαίρι. Είναι... Λοιπόν, μισό λεπτό, θα πάω εγώ από μπροστά και θα βοηθήσω την κατάσταση και αμέσως θα το σηκώσω. Βλέπετε, έλουρος, έτσι βλέπεις Δημήτρη πώς κινούμε. Λοιπόν, έχει... Σταματήστε παιδί με τα παπούτσια. Λοιπόν, έχει πετσέτα. Αυτή είναι μια πετσετούλα εδώ, τα παπουτσάκια του. Τα παιδιλάκια, έχει τα παιχνίδια για την άμμο, έχει το... ναι, φτιαράκι. Φτιαράκι και τα λοιπά, έχει και φορμάκι. Και το καπελάκι. Και όλο αυτό, θα τραβήξω από εδώ για να καταλάβετε. Θα βγάλω το τελευταίο στολίδι. Εδώ, ας πούμε, κοιτάξτε, είναι πάνες. Πάνες μιας χρήσης. Αυτές που χρησιμοποιούν όλα τα μωράκια. Τα οποία θα τα χρησιμοποιήσει όλο η μαμά και βέβαια και το παιδάκι θα χρησιμοποιήσει αργότερα τα παιχνίδια. Άρα φοβερά χρηστικό δώρο, γιατί ακόμη και οι πάνες, να σας πω, τις χρησιμοποιούμε όλες κανονικά. Και είναι και ακριβές, Ράνια, το ξέρεις πολύ καλά. Πάρα πολύ ακριβές. Δεν είναι πανάκριβες. Τα μωράκια αλλάζουν πάνες συνέχεια. Λοιπόν, κοιτάξτε αυτό εδώ με το πάντα που είναι και το πιο αγαπημένο μου. Μόλις έλεγα ότι αυτό είναι το αγαπημένο. Και εμένα το αγαπημένο μου ζώο στο πλανήτη. Είμαστε αδερφές ψυχές. Λοιπόν, στο φέρνω λοιπόν κοντά. Κοιτάξτε εδώ πόσα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Τα παπουτσάκια αυτά που είναι εντάξει μαγικά για ένα κοριτσάκι. Το πάντα που το λατρεύουμε. Τα λένε Mary Jane αυτά, ξέρεις. Όλα σε ασπρόμαυρο, ναι, είναι τέλειο. Εδώ βλέπω μια σαλιάρα που λέει αγαπώ τον μπαμπά μου. Εδώ σεντονάκι, καλτσάκια. Μα κοιτάξτε πόσα πουνάκια. Κυρία Κατερίνα, τι ωραίο δώρο είναι αυτό. Τι έξυπνη ιδέα. Κοιτάξτε αυτό. Κοιτάξτε καπελάκι. Πεθαίνω. Καταπληκτική ιδέα. Φανταστική. Και μπορεί να το φτιάξει κανείς μόνος του αυτό. Βεβαίως. Μπορεί να φτιάξει κάτι έτσι περίτεχνο, αλλά μπορώ να δείξω να φτιάξουμε κάτι πιο απλό, που μπορεί ο καθένας να κάνει δώρο στη φίλη του ή σε κάποιο συγγενικό πρόσωπο. Να σας δείξω Δείξτε μας έναν απλό τρόπο. Λοιπόν, κάτι πάρα πολύ απλό. Χρειαζόμαστε μια βάση για τούρτες, έτσι, γιατί θα φτιάξουμε τούρτα.